Κύριε Σπακιανάκη! Γεια σας! Κύριε Σπακιανάκη! Τα τελευταία χρόνια, ένα πέπλο μυστηρίου καλύπτει την απουσία του Νότι Σφακιανάκη από τα φώτα της δημοσιότητας. Πολλά δημοσιεύματα τον παρουσιάζουν σε κακή κατάσταση, ενώ ορισμένοι ισχυρίζονται πως δίνει τη δική του μάχη με προσωπικούς φόβους και ανασφάλειες. Υπάρχει βέβαια και η άποψη πως η αποχή του είναι μια συνειδητή επιλογή, ώστε να ενισχύσει την ιστεροφημία του και να κρατήσει ζωντανό το μύθο του. Αναμφίβολα, μιλάμε για το σπουδαιότερο εν ζωή Έλληνα καλλιτέχνη. Η πορεία της ζωής του ξεκίνησε από την Κρήτη και το Ηράκλειο, όπου και γεννήθηκε στις 2 Νοεμβρίου του 1959. Και γεννήθηκα λοιπόν, ενώ δεν ήθελε κανείς να γεννηθώ. Σοβαρά, είχαν αποφασίσει οι γονείς μου να μην γεννηθώ. Ναι. Είχαν ήδη 2 παιδιά, είχαν αποφασίσει ότι δεν θέλουν τρίτο. Ναι. Είναι η μητέρα μου έγκυος 2 μηνών και αποφασίζουν να με ρίξουν. Και μου διηγείται τώρα Σπαρτιάτης ο παππούς, ο απίθαρχος. Ναι. Διαβάζω την εφημερίδα ξαπλωμένο στο κρεβάτι και κάποια στιγμή αισθάνομαι ότι μπαίνει η γιαγιά σου. Δεν δίνω σημασία, αλλά αφού δεν μιλάει για κάποια αρκετά δευτερόλεπτα, γυρίζω το βλέμμα μου και δεν είναι η γιαγιά σου. Και ποια ήταν, παππού? Μια γυναίκα, άλλη. Άλλη. Και πριν καταλάβω τι γίνεται και πριν μιλήσω, μου λέει: Γιώργο, η κόρη σου είναι έγκυος, το παιδί που έχει στην κοιλιά της είναι αγόρι, δεν θα επιτρέψει να πάθει τίποτα, θα το βαπτίσεις εσύ και θα το ονομάσεις Παναγιώτη. Και εξαφανίζεται. Και φωνάζει τη γιαγιά μου, και μόλις μπαίνει μέσα η γιαγιά μου, τον καταλαβαίνει ότι κάτι έχει και της λέει: Καλλιρόη, τι μου κρύβεται? Τίποτα, Γιώργο μου. Oh. Καλλιρόη, τι μου κρύβεται? Τίποτα. Τίποτα. Άκου λοιπόν. Αυτό και αυτό. Και καιρώνει η γιαγιά μου, η οποία γιαγιά ήταν του Καντιλιού και τα λοιπά. 2 διαφορετικοί κόσμοι. Και αφού της το είπε, ζαλίστηκε η γιαγιά και τελικά αποφάσισαν ότι πρέπει να έρθω. Και ήρθα. Έρετε. Έτσι ξεκίνησα λοιπόν, έτσι ξεκίνησα. Παραμονή του στο Ηράκλειο διήρκεσε μέχρι την ηλικία των 7 ετών, οπότε και εγκαταστάθηκε στην ΚΟ μετά τον χωρισμό των γονιών του. Εκεί βρίσκονταν οι συγγενείς από την πλευρά της μητέρας του, η οποία είχε ξαναπαντρευτεί και ζούσε μόνιμα στη Γερμανία. Να μην μου κρυώνει, να πίνει το γάλα του που όπως το πίνει μικρό. Τι πρόβιο να είναι, Και να είναι πάντοτε προσεκτικός στις συναναστροφές του. Γιατί πολύ αποφεύγω τους μαλάκες, μαμά. Παρόλο που ο Νότης την επισκεπτόταν συχνά στο εξωτερικό, την ανατροφή του ανέλαβαν κυρίως ο παππούς και η γιαγιά του. Οι επιρροές που δέχτηκε από εκείνους ήταν καθοριστικές. Ο αυστηρός παππούς του το γαλουχούσε με την ιδέα του ελληνικού μεγαλείου, ενώ η γιαγιά του, έχοντας καταγωγή από τη Μικρά Ασία, του μετέφερε τις μνήμες της καταστροφής. Αυτά τα ακούσματα διαμόρφωσαν από νωρίς την πατριωτική του συνείδηση και την περηφάνεια για την ελληνική καταγωγή, στοιχεία που θεωρείται ότι πρέπει να χαρακτηρίζουν κάθε Έλληνα. Η σημαία είναι 365 ημέρες τον χρόνο αναρτημένη και δεν πρόκειται ποτέ κανένας να την κατεβάσει. Δηλαδή, θάνατος. Η οικογένειά του επηρέασε τη σκέψη του πολύ περισσότερο από οποιοδήποτε εκπαιδευτικό σύστημα. Η σχολική του πορεία σταμάτησε απότομα μετά την πρώτη τάξη του γυμνασίου, όταν απέτυχε στο μάθημα των μαθηματικών. Σταμάτησα το σχολείο όταν ήμουν 13 ετών, στην πρώτη γυμνασίου, όπου με απέρριψε ένας καθηγητής αδίκως, με απέρριψε αδίκως και θεώρησε ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν είχαν πλέον τίποτα να μου δώσουν και γι' αυτό αποχώρησα από το σχολείο. Όμως, θα πω ότι το μετάνιωσα σε εισαγωγικά, διότι η μάθηση είναι απαραίτητη προϋπόθεση στη ζωή μας. Θα μπορούσα δηλαδή να έχω μάθει αρκετά πράγματα. Η απόφαση του καθηγητή Τσαταλιού να τον κόψει στάθηκε η αφορμή να εγκαταλείψει το σχολείο. Ίσως, τελικά, να οφείλουμε ένα ευχαριστώ σε αυτή τη συγκυρία, καθώς αν τα πράγματα είχαν εξελιχθεί διαφορετικά, ο Άρχοντας μπορεί να ακολουθούσε μια εντελώς άλλη πορεία, ίσως ακόμα και στον χώρο της δικαιοσύνης, αντί για το τραγούδι. Ίσως όμως θα μπορούσα να έχω μάθει κάποια πράγματα τα οποία να ήταν φρένο στην δική μου ζωή που μετέπειτα εγώ διήνυσα με τον τρόπο που εγώ επέλεξα. Το 1975, λόγω μεγάλης οικονομικής ανέχειας, ξεκινά τα πρώτα του βήματα στον χώρο της νύχτας εργαζόμενος ως DJ σε διάφορα κλαμπ της ΚΟ. Το τι έγινε DJ πώς προέκυψε? 1975 υπάρχει μία δίσκο μια δισκοτέκ στην ΚΟ, η Απόλλων, όπου πήγαινα και εγώ σαν πιτσιρικάς έτσι να διασκεδάσω με τα φιλαράκια μου, όποτε μας άφηναν να μπούμε μέσα φυσικά. Κάποια στιγμή με είδαν ότι κάτι έβγαινε από εμένα, ότι είχα έφεση στη μουσική, γιατί και από πιτσιρικάς εγώ από
11 περίπου ετών, με τα φιλαράκια μου, παίζαμε λίγο μουσικούλα, ψιλοβρατζουλούσαμε διάφορα όργανα κτλ. Και αυτό φαινόταν έμεινε. Και με προσέγγισαν εκεί, μου είπαν αν θέλω να το κάνω, με μεγάλη χαρά εγώ το έκανα και το έκανα επαγγελματικά πλέον από το 1975 έως το 1984, 9 χρόνια. Η ουσιαστική στροφή στο τραγούδι έρχεται το 1985, όταν αρχίζει πλέον να εμφανίζεται στην πίστα, κερδίζοντας γρήγορα τη φήμη του τοπικού αστέρα χάρη στην ιδιαίτερη χρειά της φωνής του. Ένα περιστατικό που αναδεικνύει τον ανυπότακτο χαρακτήρα του συνέβη όταν του προσφέρθηκε η πρώτη ευκαιρία για δουλειά στην Αθήνα. Αν και η πρόταση ήταν δελεαστική, την απέρριψε χωρίς δεύτερη σκέψη και επέστρεψε στο νησί, μόνο και μόνο επειδή ο ιδιοκτήτης του κέντρου του έθεσε ως όρο να αφαιρέσει το σκουλαρίκι του. Ο Νότης αρνήθηκε να συμβιβαστεί, προτιμώντας την προσωρινή αφάνεια από την καταπίεση της προσωπικότητάς του. Ένα χρόνο αργότερα, κάποιος επιχειρηματίας του ζητά να ανέβει στην Αθήνα να κλείσει συνεργασία σε κάποιο νυχτερινό κέντρο. Όμως, όταν τον είδε ο επιχειρηματίας, του ζητάει να βγάλει το σκουλαρίκι γιατί δεν ταιριάζει σε ένα λαϊκό τραγουδιστή. Ο Νότης δεν δέχτηκε να το βγάλει και έτσι αυτή η συνεργασία δεν έγινε ποτέ. Ωστόσο, η επιστροφή του στην πρωτεύουσα δεν άργησε να έρθει και αυτή τη φορά συνοδεύτηκε από τη τεράστια επιτυχία που σημείωσε ο πρώτος του κιόλας δίσκος. Το 1987 ανεβαίνει στην Αθήνα για να βρει άκρη για κάτι μεγαλύτερο. Βρίσκει τον Τέρι Σιγανό, κουμπάρο της Ελένης Δήμου. Του δίνει το τηλέφωνό της να επικοινωνήσει μαζί της. Όμως εκείνη τη φορά δεν έγινε τίποτα και ο Νότης επιστρέφει στην ΚΟ. Από εκεί και πέρα, η πορεία του είναι απολύτως ανωδική. Οι δίσκοι του γίνονται πολυπλετεινένοι και οι εμφανίσεις του στο Ρεξ της Οδού Πανεπιστημίου γράφουν ιστορία, με το κοινό να σχηματίζει ουρές και το μαγαζί να είναι ασφυκτικά γεμάτο. Ο Σφακιανάκης ένιωθε βαθιά υπερήφανος που κατάφερε να φτάσει στην κορυφή ως ένας αυτοδημιούργητος καλλιτέχνης, ξεκινώντας χωρίς πλάτες ή διασυνδέσεις, στηριζόμενος μόνο σε ελάχιστους ανθρώπους και σε ευνοϊκές συγκυρίες. Στο ξεκίνημά σου είχες μια βοήθεια, είχες κάποιο στήριγμα ή ήταν θέμα συγκυριών? Υπήρξαν κάποιες βοήθειες, ενδεχομένως να μην ήταν βοήθεια από την πλευρά κάποιων ανθρώπων γιατί ήθελαν να βοηθήσουν, που εγώ όμως έτσι το εξέλαβα. Υπήρξαν κάποιοι άνθρωποι που εξαιτίας τους κάτι συνέβη. Θα θεωρώ σαν παράδειγμα την Άντζελα την Δημητρίου το 1991, που αυτό ήταν πραγματική βοήθεια. Ήθελα να σας ρωτήσω για την Άντζελα Δημητρίου. Έβγαλε φέτος ένα τραγούδι, το Αχ Πατρίδα μου, και όλοι έλεγαν προσπαθεί να μοιάσει στο Σφακιανάκι και θέλει και τραγουδάει τέτοια τραγούδια. Πώς σας φάνηκε όλη αυτή η ιστορία? Δεν τα αντιλαμβάνομαι αυτά. Ο καθένας μπορεί να κάνει ό,τι η ψυχή του τον διατάζει. Αν το κάνει σκόπιμα και αποβλέπει σε κάτι άλλο, τέλος πάντων, θα το βρει μπροστά του. Αν το κάνει γιατί το νιώθει, πάλι μπροστά του θα το βρει. Όμως έχει το δικαίωμα κάθε άνθρωπος να κάνει αυτό που νιώθει και αυτό που νομίζει ότι είναι το σωστό. Η Άντζελα δεν έχει δικαίωμα να κάνει αυτό που έκανε. Ναι. Το 1991 λοιπόν, όπου είμαστε στην ίδια δισκογραφική εταιρεία και της ζητάει ο διευθυντής της εταιρείας, της λέει γιατί δεν παίρνετε στο σχήμα με τον Νότι που είναι καλός κτλ. Και το προσπάθησε να γίνει. Ένας άλλος τραγουδιστής, ο οποίος ήταν ο ηγέτης του σχήματος της ανασχέτισης αυτά, κάπου πήγε να χαλάσει, εκείνη επέμενε και τελικά με κράτησαν. Ήταν το βάπτισμα του πυρός, ας πούμε, το να τραγουδήσω σε έναν μεγάλο χώρο και με τον πρώτο μου δίσκο, να τον προβάλλω κτλ. Ήταν αρκετά μεγάλη η βοήθεια. Έχω τραγουδήσει με την Ελένη την Δήμου, που αυτό έγινε από σύμπτωση, γιατί ο κουμπάρος της που ήταν και γνωστός μου το πρότεινε κάποια στιγμή. Πήγαμε στη Θεσσαλονίκη με την Ελένη. Πέρασα αρκετά καλά. Είχα πάει εγώ και πριν στη Θεσσαλονίκη και είχα μαγιά. Δηλαδή, οπότε πιο πολύ ήταν σαν συμπτώσεις πιο πολύ. Δεν ήταν κάποιος από πίσω σου που σε βοηθούσε. Πέραν της Άντζελας, για αυτό που έκανε εκείνη τη συγκεκριμένη περίοδο, όχι, άλλη βοήθεια επί τούτου όχι. Ήταν το πεπρωμένο του να καθιερωθεί ως το πρώτο όνομα της ελληνικής μουσικής σκηνής. Βέβαια, η διαδρομή προς την κορυφή δεν ήταν στρωμένη με ροδοπέταλα. Πέρα από το αδιαμφισβήτητο ταλέντο του, αυτό που τον κράτησε ήταν ο ισχυρός του χαρακτήρας. Η ικανότητά του να ανταπεξέρχεται σε αντίξωες συνθήκες, η ισχυρογνωμοσύνη του και οι σταθερές του απόψεις για κοινωνικά ζητήματα τον έκαναν να ξεχωρίζει στα μάτια του κόσμου, που το λάτρεψε ακόμα περισσότερο για την αυθεντικότητά του. Ωστόσο, ένα συγκεκριμένο γεγονός επιχείρησε να πλήξει τη φήμη του, όταν δημοσιεύματα υποστήριξαν πως ήρθε σε ρήξη με θαμώνες. Στα μέσα της δεκαετίας του 1990, κατά τη διάρκεια εμφάνισής του στη Θεσσαλονίκη, διαδόθηκε η φήμη πως απευθυνόμενο σε κόσμο που αρνιόταν να κατέβει από την πίστα, είπε «Το καταλάβατε ότι πρέπει να κατεβείτε ή να το πω στα βουλγάρικα».
Αυτή η κατηγορία αποδείχθηκε τελικά ανυπόστατη. Ο ίδιος ο καλλιτέχνης διέψευσε κατηγορηματικά το περιστατικό. Μάλιστα, όταν ένας ραδιοτηλεοπτικός σταθμός της Θεσσαλονίκης επανέφερε το θέμα, ο Νότης προκάλεσε δημόσια, προσφέροντας 1 εκατομμύριο σε όποιον μπορούσε να αποδείξει με στοιχεία ότι άκουσε ή είδε το συμβάν. Παρά την επιμονή ενός δημοσιογράφου, ο οποίος παραδέχτηκε ότι δεν ήταν παρόν αλλά πίστευε στις φήμες, ο Σφακιανάκης προσέφυγε στη δικαιοσύνη για να αποκαταστήσει την αλήθεια. Παρά το σάλο που προκλήθηκε και το γεγονός ότι για κάποιο διάστημα απήχε από τη Θεσσαλονίκη λόγω της αρνητικής φήμης, το δικαστήριο τελικά το δικαίωσε πανηγυρικά. Οι κατηγορίες κατέρευσαν, καθώς θα ήταν ούτως ή άλλως παράδοξο για έναν άνθρωπο με το δικό του γνωστό πατριωτισμό να προσβάλλει τους Μακεδόνες με έναν τέτοιο τρόπο. Ακόμη και σήμερα, αν και κάποιοι επιμένουν να αναπαράγουν το ψεύδος, η δικαιοσύνη έχει δώσει την οριστική της απάντηση. Σε αντίθεση με το στερεότυπο του παλαιού τύπου αρσενικού, ο Νότης Φακιανάκης πρόβαλε πάντα το προφίλ ενός gentleman, δείχνοντας έμπρακτα το σεβασμό του προς το γυναικείο φύλο. Έχει τονίσει επανειλημμένα σε συνεντεύξεις του πως η γυναίκα αποτελεί το συμπλήρωμα του άντρα, δηλώνοντας πως η ύπαρξή του είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με τη γυναικεία παρουσία. Αυτή η στάση του μεταφερόταν και στο καλλιτεχνικό του έργο, καθώς λέγεται πως απέφευγε πεισματικά να ερμηνεύσει στίχους που πρόσβαλαν ή υποτιμούσαν τις γυναίκες. Η προσωπική του ζωή σφραγίστηκε από τη γνωριμία του με τη Βρετανίδα Κίλι, η οποία βρέθηκε στην Κό για διακοπές μετά την ολοκλήρωση των σπουδών της. Ο έρωτας ήταν ακαριέως. Η Κίλι γοητεύτηκε από τον νεαρό τότε Νότη και πήρε τη μεγάλη απόφαση να μείνει μόνιμα στην Ελλάδα δίπλα του. Πολύ σύντομα, το ζευγάρι μετακόμισε στην Αθήνα, ακολουθώντας την πρώτη επαγγελματική ευκαιρία του τραγουδιστή στην πρωτεύουσα. Εκείνα τα χρόνια ήταν σκληρά και γεμάτα στερήσεις. Πολύ. Κυριολεκτικά όμως. Έχω πεινάσει. Η πείνα στο στομάχι. Ο Νότης δεν δίστασε να εργαστεί ως εργάτης σε οικοδομές κατά τη διάρκεια του χειμώνα, κουβαλώντας μπετά για ένα μεροκάματο το 2.000 δραχμών. Ηλεκτρολόγος με τον γαμπρό μου. Το 84 το χειμώνα ρίχναμε μπετά. Αυτή η επαφή με τη σκληρή βιοπάλη το θωράκισε ψυχικά, κάνοντας το να μην φοβάται καμία δυσκολία. Άρχισε να εργάζεται και άλλαξε πολλές δουλειές μέχρι να ξεκινήσει να δουλεύει ως τραγουδιστής. Εργάστηκε ως ηλεκτρολόγος, πετατζής, σερβιτόρος σε καφετέρια και σε νυχτερινά κέντρα. Επίσης, ταπετσιέρης, υπάλληλος σε βενζινάδικο, εργάτης σε εργοστάσιο σταφίδας και ντοματοπελτέ και στη Γερμανία σκούπιζε ένα ίδρυμα παιδιών με ειδικές ανάγκες. Κέντρο ανιάτων, παιδιών που είχαν κινητικές τις λειτουργίες κτλ. Παρά τις αντίξωες συνθήκες, το ξεκίνημα της κοινής του ζωής σε ένα ταπεινό ημιυπόγειο στην Καλιθέα έθεσε τις βάσεις για τη δημιουργία της οικογένειάς τους, η οποία αργότερα ολοκληρώθηκε με τον ερχομό των 2 παιδιών τους, του Απόλλωνα και της Αφροδίτης. Τον πρώτο ρόλο στη ζωή του καλλιτέχνη έχει σύζυγό στο Κύλι και τα παιδιά του Απόλλωνας και Αφροδίτη. Είσαι τρυφερός μαζί τους? Πάρα πολύ. Πολύ όμως. Δηλαδή, πολύ. Χάδια, αγκαλιές, παίζεις μαζί συνέχεια. Μόνο. Αξίζει να σημειωθεί πως αυτή η περίοδος της απόλυτης φτώχειας ήταν που σφυριλάτησε το χαρακτήρα του Άρχοντα, δίνοντάς του το θάρρος να συγκρουστεί αργότερα με το κατεστημένο, αφού είχε ήδη βιώσει το πιο σκληρό πρόσωπο της επιβίωσης. Η πατρότητα ήρθε στη ζωή του την ίδια περίοδο που η καριέρα του εκτοξευόταν, καθιστώντας τον απόλυτο κυρίαρχο της νυχτερινής Αθήνας. Παρά τον φόρτο της δουλειάς και τη δόξα, η προτεραιότητά του παρέμενε η οικογένειά του. Στα 2 του παιδιά, στα οποία τρέφει τεράστια δυναμία, επέλεξε να δώσει ονόματα με βαθιούς συμβολισμούς από την αρχαιοελληνική παράδοση, Απόλλωνας και Αφροδίτη. Η κίνηση αυτή δεν ήταν τυχαία, καθώς αντανακλούσε την ιδεολογία του και το θαυμασμό του για το αρχαίο ελληνικό πνεύμα. Έτσι, ενώ στην πίστα ήταν ο αδιαμφισβήτητος ηγέτης που καθόριζε τις εξελίξεις στη διασκέδαση, στο σπίτι ήταν ένας αφοσιωμένος πατέρας που προσπαθούσε να μεταλαμπαδεύσει στα παιδιά του τις αξίες και τις ρίζες του. Η επιτυχία του πλέον δεν μετριόταν μόνο με τις χιλιάδες των θαυμαστών, αλλά και με τη γαλήνη που του προσέφερε η προσωπική του ευτυχία δίπλα στην Κύλη και τα παιδιά τους. Είναι πολλά για μένα. Είναι πάρα πολλά. Δηλαδή αυτό που νιώθει ότι κάνει έχει μεγάλη καρδιά. Και είναι πολύ καλός άνθρωπος. Η χρονιά του 2004 αποτέλεσε την πιο σκοτεινή καμπή στη ζωή του καλλιτέχνη, καθώς σημαδεύτηκε από την απώλεια του αδερφού του, Γιώργου.
Το γεγονός αυτό προκάλεσε μια βαθιά εσωτερική αλλίωση στο Νότι, δημιουργώντας ένα κενό που, όπως λένε οι οικοί του, δεν αναπληρώθηκε ποτέ. Τον Οκτώβριο του 2004, ένα δεύτερο τραγικό γεγονός πικραίνει τον Νότι. Πεθαίνει ο αγαπημένος του αδερφός Γιώργος Φακιανάκη. Ένας άνθρωπος όπως είμαστε τώρα εμείς, γίνεται ένας σκελετός, με πόνους αφόρητους. Φοβερή ταλαιπωρία όμως, δηλαδή πόνος και για εσένα και για τους τριγύρω, πόνος, να πονάει εκείνος, να πονάνε και όλοι οι άλλοι. Αλλά ο αδελφός μου τελικά μου απέδειξε ότι ήταν παλικάρι και εκείνη την ημέρα που έφυγε, εμείς είχαμε 2 προγραμματισμένες συναυλίες μεγάλο διάστημα πριν αρρωστήσει ο Γιώργος φυσικά στην Κύπρο και δεν μπορούσαν να αναβληθούν διότι ήταν προπολιμένα τα εισιτήρια στα γήπεδα. Και μου λέει αδελφέ, του λέω θα τις ακυρώσω. Μου λέει αδελφέ θα πας να τις κάνεις και εγώ θα είμαι εδώ και θα περιμένω και θα είμαι μαζί σου την ώρα της συναυλίας. Και μου είπε η νύφη μου η Μαρία ότι στην δεύτερη συναυλία, άκου παλικαριά τώρα, στη δεύτερη συναυλία, αφού περίπου τέλειωσε η συναυλία, μου λέει έκλεισε τα μάτια του, αποκοιμήθηκε και δεν ξανασύνδεσε. Η θλίψη τον άλλαξε ριζικά, προσθέτοντας μια μόνιμη μελαγχολία στην προσωπικότητά του. Ο ίδιος, μιλώντας για τη σχέση τους, παραδέχτηκε πως η απώλεια τον έκανε να συνειδητοποιήσει το μέγεθος της αγάπης που έτρεφε για τον αδερφό του, μια αγάπη που σπάνια το εξέφραζε. Λόγω του χαρακτήρα του, ο Νότης είχε αναλάβει έναν ρόλο προστάτη και πατέρα απέναντι στο Γιώργο, ο οποίος ήταν ένας άνθρωπος της διασκέδασης, αλλά συχνά έκανε επιπόλαιες επιλογές. Αυτές οι αστοχίες οδηγούσαν σε οικονομικές και ψυχολογικές πιέσεις, τις οποίες ο Νότης πίστευε πως τελικά κλώνησαν την υγεία του αδερφού του. Σε όλη τη διάρκεια της κοινής τους πορείας, ο Νότης ήταν ο αυστηρός της οικογένειας, εκείνος που προσπαθούσε με υποδείξεις να τον καθοδηγήσει και να τον βοηθήσει να ξεπεράσει τα προβλήματά του. Κάτι που θα ήθελε να του πεις και δεν πρόλαβε να το πεις. Ναι, ότι τον αγαπούσα περισσότερο από ό,τι του έδειχνα, αλλά δεν του το έδειχνα κακώς. Τάχα μου για να τον παραδειγματίσω, να συνετιστεί για να μην κάνει τα λάθη που έκανε, που όμως είναι λάθη. Όταν όμως εμφανίστηκε η ασθένεια και όλα εξελίχθηκαν ραγδαία, οι ρόλοι υποχώρησαν μπροστά στον επερχόμενο αποχωρισμό. Στις τελευταίες του στιγμές, η αγάπη έγινε πλέον φανερή και από τις δύο πλευρές, με τον Νότι να συναισθάνεται το τεράστιο μέγεθος της επικείμενης απουσίας. Πολλοί θεωρούν ότι ο θάνατος του Γιώργου ήταν ο λόγος που ο Νότης άρχισε να απομονώνεται σταδιακά και να υιοθετεί μια ακόμα πιο σκληρή στάση απέναντι στο κατεστημένο, αφού ένιωθε πλέον πως είχε χάσει το στήριγμά του. Η απώλεια αυτή ήταν τόσο καθοριστική, που ακόμα και η εμφάνισή του στην πίστα απέκτησε έκτοτε μια διαφορετική, πιο βαριά ενέργεια. Τι θα έδινες για να συνεχίζεις να είναι δίπλα σου ο Γιώργος, από όσα έχεις κατακτήσει? Να ξεκίνανε όλα τώρα. Δηλαδή όλο αυτό που έχω δημιουργήσει, όλο αυτό που ξέρει ο κόσμος από εμένα, να έσβηνε. Με την αυγή της δεκαετίας του 2010 και την είσοδο της χώρας στην εποχή των μνημονίων, ο Νότης Φακιανάκης πέρασε σε μια νέα φάση, όπου ο ρόλος του ως καλλιτέχνης ταυτίστηκε απόλυτα με την κοινωνική διαμαρτυρία. Η έντονη πολιτικοκοινωνική κρίση τον όθησε να εκφράζει δημόσια και χωρίς περιστροφές τις προσωπικές του πεποιθήσεις, γεγονός που τον έφερε ακόμα πιο κοντά στη λαϊκή βάση. Τότε είχαν πει ότι αυτά που έλεγα εγώ δεν συνάδουν με τα χρηστά ήθη της κυπριακής κοινωνίας. Λες και εμείς είμαστε άλλοι, δεν είμαστε κυπριακή κοινωνία, δεν είμαστε ελληνική κοινωνία. Ακούστε όμως, ακούστε το παγάσετε. Γιατί? Διότι όταν μιλάω στο ραδιόφωνο ή στην τηλεόραση, απευθύνομαι σε εσάς. Δεν μιλάω ούτε για τους διακεκριμένους, σε εισαγωγικά, ούτε για τους προύχοντες, ούτε για τους κρατούντες, που όλοι αυτοί είναι υπαλληλοί μου. Έτσι, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο πρωθυπουργός και όλο το... Τότε ήταν που ο τίτλος «Άρχοντας» εδραιώθηκε οριστικά στη συνείδηση του κόσμου, παίρνοντας πλέον μια διάσταση ηγετική και συμβολική. Στο ψηφιακό κόσμο και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, η δημοτικότητά του γνώρισε νέα εκτόξευση. Ο λόγος του έγινε η φωνή εκείνων που ένιωθαν αδικημένοι αλλά δεν είχαν το βήμα να ακουστούν. Σχολίαζε με θάρρος κάθε πτυχή της επικαιρότητας, από τις πολιτικές εξελίξεις μέχρι τα καθημερινά προβλήματα που λύγιζαν την κοινωνία.
Ο ίδιος ξεκαθάριζε πάντα πως δεν είχε κανένα προσωπικό συμφέρον ή πολιτική φιλοδοξία πίσω από αυτές τις παρεμβάσεις. Τόνιζε χαρακτηριστικά πως, παρόλο που ο ίδιος ήταν οικονομικά ευκατάστατος και βολεμένος, δεν μπορούσε να παραμένει απαθής βλέποντας τους συμπατριώτες του να υποφέρουν. Ένιωθε την ηθική υποχρέωση να εκτεθεί και να συγκρουστεί, μεταφέροντας το μήνυμα των απλών ανθρώπων που του ζητούσαν να μιλήσει εκ μέρους τους ενάντια στο άδικο. Αυτή η στάση του το μετέτρεψε σε έναν ιδιότυπο κοινωνικό εκφραστή, καθώς για πολλούς δεν ήταν πια μόνο τραγουδιστής των μεγάλων επιτυχιών, αλλά ο άνθρωπος που τολμούσε να τα βάλει με το σύστημα, αψηφώντας το όποιο προσωπικό ή επαγγελματικό κόστος. Να παίρνουν ειδήσεις από το Reuters και από το Associated Press και να τα παρουσιάζουν σε όλο τον κόσμο και να πείθουν όλους τους πολίτες του πλανήτη, τέλος πάντων, τα πράγματα είναι έτσι και όχι αλλιώς. Δεν θυμάμαι τότε ποτέ να κατέβαινε ο κόσμος να διαδηλώσει ή να πει τη γνώμη του με κάποιο τρόπο και να τον ενδέρνουν οι υπάλληλοι του. Τόλμαγε. Τι θα πει τόλμαγε? Δεν χρειαζότανε. Δεν χρειαζόταν. Δεν σε έκλεβε ο άλλος. Δεν σε ξαπατούσε. Ήταν άλλες οι συνθήκες. Δεν επιτρεπόταν να κάνεις εσύ κάτι το οποίο ήταν μεμπτό. Ήταν δηλαδή τιμωρητέο και να μην τιμωρηθείς. Μιλάμε, ας πούμε, για τον Ανδρέα Παπανδρέου, π.χ. Η μέγιστη κατάρα. Η μέγιστη κατάρα της πατρίδος μας. Εσύ, ο Βάγγελε Γουρούνι, να περνάς και στο Σύνταγμα. Τα έχεις πολύ με τον Βενιζέλο, Δεν μίλησα για τον Βενιζέλο. Είπες Ευάγγελε. Για τον Τούρκογλου λέω. Έχεις αισθανθεί ποτέ με όλα αυτά που λες? Το κόστος. Και το κόστος, και μήπως κάποιοι πούν να είναι γραφικός ο νότης κάθε φορά? Ποιος τους μωρέ αυτούς τώρα που τα πούνε? Είμαι γραφικός εγώ. Εγώ είμαι γραφικός. Κατάλαβες πώς το λέω? Πρόβατα ξυπνάτε, η σειρά σας έφτασε. Εγώ είμαι γραφικός. Ναι. Εγώ είμαι θυμωμένος, εξοργισμένος, όχι αγανακτισμένος απλά. Αυτό που συμβαίνει τριγύρω στην πατρίδα μου, που εγώ οικονομικά είμαι μια χαρά και θα έπρεπε να δεν τρέχει και τίποτα, δηλαδή να κάνω το σάκι, κατάλαβες? Δεν κάνω το σάκι, κάνω τον νότι. Τι σημαίνει να κάνω το σάκι? Αυτό που λέω σημαίνει. Λοιπόν, εγώ είμαι αυτό που είμαι. Αυτό που ακούς και βλέπεις. Η έγκλη και η δημοτικότητα του Άρχοντα είχαν αγγίξει πλέον δυσθεώρητα ύψη, με τη λατρεία του κοινού να παίρνει διαστάσεις πρωτοφανείς για τα ελληνικά δεδομένα. Η σχέση που είχε οικοδομήσει ο Νότης με τους θαυμαστές του βρισκόταν στο απόλυτο ζενήθ της. Χαρακτηριστικό της τεράστιας κοσμοσυρωής ήταν το γεγονός πως ο επιχειρηματίας Ηλίας Μαροσούλης αναγκάστηκε να τοποθετήσει γιγαντοοθόνες στον εξωτερικό χώρο του κέντρου Γκάζι, ώστε όσοι δεν κατάφερναν να βρουν τραπέζι να μπορούν να παρακολουθούν ζωντανά το πρόγραμμα από το δρόμο. Στην πίστα, η παρουσία του εξέπεμπε το ειδικό βάρος ενός πραγματικού στάρ διεθνών προδιαγραφών. Ποιος το είπε για τους μάκες, πως χαθήκανε? Ποιος το είπε στα τρέλα, τους πατήσανε? Στο καμαρίνι του, ο Νότης υποδεχόταν φίλους και γνωστούς για συζητήσεις που κυμαίνονταν από την καθημερινότητα μέχρι βαθιά κοινωνικά ζητήματα, ενώ η εικόνα του συμπληρωνόταν από την εμβληματική Harley Davidson που οδηγούσε, ένα από τα πρώτα ακριβά δώρα που έκανε στον εαυτό του ως ανταμοιβή για τους κόπους του. Η αυθεντικότητα και το «rock» ύφος του τον έκαναν ιδιαίτερα αγαπητό σε μερίδα του δημοσιογραφικού κόσμου που εκτιμούσε την αντισυμβατική του φύση. Ένα χαρακτηριστικό περιστατικό που αναδεικνύει το χαρακτήρα του συνέβη όταν δύο δημοσιογράφοι επισκέφθηκαν το μαγαζί που εμφανιζόταν, αλλά λόγω οικονομικής στενότητας περιορίστηκαν σε ένα ποτό στο μπαρ. Μόλις ο Νότης πληροφορήθηκε την παρουσία τους, έδωσε αμέσως εντολή στο μέτρ να τους οδηγήσει σε κεντρικό τραπέζι, προσφέροντάς τους το μπουκάλι ως δικό του κέρασμα. Ήταν μια κίνηση που δεν είχε στόχο τις δημόσιες σχέσεις, αλλά πήγαζε από την ειλικρινή του ανάγκη να τιμήσει τους ανθρώπους που το στήριζαν. Αυτή η περίοδος, με τις θρυλικές πλέον εμφανίσεις του και τα συνεχή sold out, ήταν που καθιέρωσε το Σφακιανάκι ως έναν καλλιτέχνη που δεν ακολουθούσε τους κανόνες της βιομηχανίας, αλλά τους δημιουργούσε ο ίδιος, διατηρώντας πάντα μια σπάνια ευθύτητα απέναντι σε εχθρούς και φίλους. Ο Νότης Φακιανάκης αποτελούσε και αποτελεί αναμφίβολα το πιο περιζήτητο πρόσωπο για τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ιδιαίτερα για εκείνα που δεν ευθυγραμμίζονταν με το κατεστημένο. Παρουσία του εξασφάλιζε τεράστια ποσοστά τηλεθέασης και ακροαματικότητας, καθώς κάθε του λέξη και κάθε του πράξη γινόταν αντικείμενο συζήτησης.
Ο ίδιος, έχοντας πλήρη επίγνωση της δύναμης του λόγου του, χρησιμοποιούσε το δημόσιο βήμα όχι μόνο για την προώθηση της δουλειάς του, αλλά κυρίως για να αφήσει ένα έντονο κοινωνικό αποτύπωμα. Πρωταρχικός του στόχος ήταν να παράγει ουσιαστικό κοινωνικό έργο μέσα από την τέχνη του και τη στάση ζωής του. Επιθυμούσε η ιστεροφημία του να μην περιορίζεται μόνο στις φωνητικές του ικανότητες, αλλά να μνημονεύεται ως ένας καλλιτέχνης επαναστάτης που δεν φοβήθηκε να συγκρουστεί. Για τους φανατικούς του θαυμαστές, ο Νότης απέκτησε τη φήμη ενός σύγχρονου προφήτη. Οι τοποθετήσεις του για την πολιτική, την οικονομική κρίση και την κοινωνική παρακμή, που κάποτε θεωρούνταν ακραίες ή προκλητικές, φάνηκε να επιβεβαιώνονται σε μεγάλο βαθμό με την πάροδο των ετών. Αυτή η εξέλιξη των πραγμάτων οδήγησε το κοινό του να το θεωρεί δικαιωμένο, ενισχύοντας ακόμα περισσότερο το μύθο του ανθρώπου που έβλεπε μπροστά από την εποχή του και προειδοποιούσε για όσα θα ακολουθούσαν. Αυτή η σύνδεση με το κοινό του ξεπερνούσε τα όρια της απλής διασκέδασης. Ήταν μια σχέση εμπιστοσύνης και αλληλοεκτίμησης, καθώς ο κόσμος έβλεπε στο πρόσωπό του έναν άνθρωπο που δεν πρόδωσε ποτέ τις αρχές του για να γίνει αρεστός στους λίγους, προτιμώντας να παραμείνει η φωνή των πολλών. Στο καλλιτεχνικό πεδίο, μία από τις πιο συζητημένες στιγμές ήταν η ευθεία κριτική του Νότη Σφακιανάκη απέναντι στο ιερό τοτέμ του ελληνικού τραγουδιού, τον Στέλιο Καζαντζίδη. Ο Νότης, αναγνωρίζοντας με το φωνητικό μέγεθος του Καζαντζίδη, δεν δίστασε να σχολιάσει πως η φωνή του ήταν τοποθετημένη και τεχνικά στημένη. Προχώρησε μάλιστα σε μια σοβαρή αποκάλυψη σχετικά με το εμβληματικό τραγούδι «Υπάρχω», το οποίο φέρει την υπογραφή του Χρήστου Νικολόπουλου. Ο Σφακιανάκης υποστήριξε πως ο Καζαντζίδης εκμεταλλεύθηκε το νεαρό της ηλικίας του Νικολόπουλου, ο οποίος ήταν μόλις 16 ετών όταν ξεκίνησε να συνεργάζεται μαζί του. Σύμφωνα με τα λεγόμενα του Νότη, ο Καζαντζίδης οικειοποιήθηκε πνευματικά δικαιώματα και τραγούδια που ανήκαν στο συνθέτη, μια πράξη που ο ίδιος χαρακτήρισε ανέντιμη για έναν άνδρα τέτοιου βεληνικούς. Αυτή η δημόσια επίθεση στο μύθο του Καζαντζίδη προκάλεσε θύελλα αντιδράσεων, καθώς έφερε στο φως τις ανθρώπινες αδυναμίες και τις σκοτεινές πτυχές ακόμα και των μεγαλύτερων ειδόλων. Ο Καζαντζίδης, επειδή είχε τοποθετήσει την φωνή του και δεν ήταν αυτό που πηγαία έβγαινε δηλαδή μέσα από το σώμα του, εγώ πρέπει να ομολογήσω ότι τον θαύμαζα και τον θαυμάζω όταν τον ακούω ως ένα λαρύγγι που κάνει αυτά που κάνει. Από την άλλη όμως, γνωρίζοντας την πραγματική του φωνή, έχω ενστάσεις και μετά μου χάλασε όλο αυτό το πράγμα όταν είπε ψέματα. Τι λες? Λέγοντας ότι αυτά τα τραγούδια τα έχω γράψει εγώ, αλλά στην πραγματικότητα απεδείχθη εκ των υστέρων και το παραδέχτηκε ότι τα είχε κλέψει ουσιαστικά από ένα παιδί που πήρε μαζί του να παίζει μπουζούκι από τον Χριστό Νικολόπουλο. Και ποιος ξέρει και πού αλλού είχε γίνει, γιατί τα κάνανε αυτά στο παρελθόν. Ο ένας έκλεβε το αλλού τα τραγούδια και του δίνει κάποια φραγκάκια να πούμε και του κλείνει το στόμα. Έχουν συμβεί. Η ευτυχία Παπαγιανοπούλου για να παίξει από ό,τι ήξερα ήταν τζογαδόρισα. Ναι. Λοιπόν, εγώ δεν θα μπορούσα. Δηλαδή, δεν γίνεται αν είσαι καλλιτέχνης να κάνεις τέτοιες πράξεις. Δεν γίνεται. Άρα... Και να υποστηρίζεις έντονα, ας πούμε, ότι αυτά είναι δικά μου. Και μετά να βγεις να πεις ότι όχι, δεν είναι δικά μου, μου θυμίζει τον Κλίντον. Ωστόσο, η ηρωνία της τύχης ήθελε τον Νότη να βρεθεί σε παρόμοια θέση χρόνια αργότερα, όταν ο δικός του στενός συνεργάτης και δημιουργός πολλών επιτυχιών του, ο Γιώργος Μουκίδης, κινήθηκε νομικά εναντίον του. Με δικαστική απόφαση, απαγορεύτηκε στο Σφακιανάκη να ερμηνεύει ζωντανά 45 τραγούδια που του είχε εμπιστευτεί ο συνθέτης. Αυτή η εξέλιξη αποτέλεσε ένα σοβαρό πλήγμα για το ρεπερτόριο του Νότη, καθώς ανάμεσα σε αυτά τα τραγούδια υπήρχαν μερικές από τις μεγαλύτερες και πιο αγαπημένες επιτυχίες της καριέρας του, όπως το «Ένα γράμμα» και το «Θέλω να σε ξαναδώ». Η υπόθεση αυτή απέδειξε πως οι σχέσεις δημιουργών και ερμηνευτών είναι συχνά εύθραυστες και πως ακόμα και οι κορυφαίοι καλλιτέχνες δεν μένουν απειρόβλητοι από τις νομικές και προσωπικές συγκρούσεις που μπορούν να ανατρέψουν τα πάντα σε μια στιγμή. Πέρα από τη δόξα, τα φώτα και την ένταση της νύχτας, υπήρχε πάντα μια σταθερή αναφορά στη ζωή του Νότη Σφακιανάκη, η μητέρα του, η κυρία Μέρη. Για τον καλλιτέχνη, η μητέρα του δεν ήταν απλώς ένας συγγενής, ήταν η ρίζα του, ο άνθρωπος που τον κράτησε όρθιο στις πιο δύσκολες στιγμές της βιοπάλης στην ΚΟ. Ο Νότης δεν έχανε ευκαιρία να εκφράζει δημόσια την τεράστια δυναμία που της είχε. Σε πολλές συνεντεύξεις του,
Ο λόγος του γινόταν πιο τρυφερός και τα μάτια του βούρκωναν όταν μιλούσε για τις θυσίες που έκανε εκείνη η γυναίκα για να μεγαλώσει τα παιδιά της με αξιοπρέπεια μετά το θάνατο του πατέρα του. Η κυρά Μέρη ήταν ο φύλακας αγγελός του, ο άνθρωπος που τον πίστεψε πριν ακόμα γίνει ο άρχοντας της ελληνικής δισκογραφίας. Ο χαμός της ήταν ένα από τα πιο σκληρά χτυπήματα της μοίρας. Η κυρία Μέρη έφυγε στα χέρια του Νότι στην Γκο, όπου ο καλλιτέχνης πήγε στο νησί και έκατσε 10 μέρες μαζί της πριν αφήσει την τελευταία της πνοή. Ήταν Αύγουστος του 2020, λίγο πριν συλληφθεί, το Νοέμβριο του ίδιου χρόνου. Για τον Νότι, ο θάνατος της μητέρας του σήμανε το τέλος της αθωότητας. Έχασε το τελευταίο του καταφύγιο, τον άνθρωπο που τον αγαπούσαν ιδιωτελώς χωρίς να περιμένει τίποτα σε αντάλλαγμα. Πολλοί λένε πως αυτό το πένθος, σε συνδυασμό με το χαμό του αδερφού του, ήταν που τον έκανε να κλειστεί στον εαυτό του και να πάρει την απόφαση να απομακρυνθεί από τα φώτα της δημοσιότητας. Τραγουδώντας για εκείνη, ο Νότης δεν ερμήνευε απλώς στίχους, αλλά κατέθετε την ψυχή του. Η εικόνα της παρέμεινε για εκείνον το σύμβολο της αγωνίστριας Ελληνίδας μάνας, μια εικόνα που τον συντρόφευε σε κάθε του βήμα μέχρι και την οριστική του σιωπή. Σ' αγαπώ και ο γάμο πολύ πάρα πολύ και τα παιδάκια μου όλα, τα εγγονάκια μου, σου εύχομαι υγεία και χαρά και ευτυχία. Η Μανούλα σου αγαπάει πάρα πολύ. Τα συναισθήματά σου για τη μητέρα σου? Τα συναισθήματά μου για τη μητέρα μου είναι ένα κορίτσι το οποίο παραμένει στην ηλικία την εφηβική, το οποίο είναι υπό την προστασία μου. Λοιπόν, έλα να ακούσουμε παρέα. Κατάλαβες ποια είναι η σχέση μας? Βεβαίως το κατάλαβα, το κατάλαβα απολύτως. Κερατός, εσύ μου τα μεταβίβασες όλα αυτά τα συναισθήματα. Και το πιο ιδιόρυθμο παιδί στο ζήσιμό του. Με τραγιασκούλες, με τα όσο μεγάλωνε, με τα κασκόλτα μακριά, με τα δαχτυλιδάκια του στο μικρό του δαχτυλάκι. Όπως συμβαίνει σε κάθε μεγάλη διαδρομή, η περίοδος της απόλυτης κυριαρχίας του Νότι Σφακιανάκη στην νυχτερινή Αθήνα συνοδεύτηκε από προσπάθειες αποκαθήλωσής του. Η διαρκής παρέμβασή του στα πολιτικά δρόμενα και ο αιχμηρός του λόγος είχαν προκαλέσει έντονη δυσαρέσκεια σε συγκεκριμένους κύκλους, οι οποίοι φαίνεται πως αναζητούσαν την κατάλληλη ευκαιρία για να πλήξουν την εικόνα του. Η σύλληψή του από την αστυνομία μετά από έλεγχο στο αυτοκίνητό του, όπου εντοπίστηκαν απαγορευμένες ουσίες και ένα όπλο χωρίς την απαραίτητη άδεια, προκάλεσε σεισμό στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Για τους υποστηρικτές του, αλλά και για ανθρώπους που γνώριζαν πρόσωπα και πράγματα, η κίνηση αυτή δεν ήταν τυχαία. Πολλοί έκαναν λόγο για μια καλωστημένη ενέδρα, υποστηρίζοντας πως οι αρχές κινήθηκαν στοχευμένα, γνωρίζοντας εκ των προτέρων τι θα βρουν, με μοναδικό σκοπό να τον εκθέσουν ανεπανόρθωτα και να τον αναγκάσουν να σωπάσει. Το περιστατικό αυτό πήρε τεράστιες διαστάσεις, με τον καλλιτέχνη να βρίσκεται ξαφνικά στο στόχαστρο μιας πρωτοφανούς δημόσιας κατακραυγής. Ήταν η στιγμή που το σύστημα φάνηκε να αντεπιτίθεται, προσπαθώντας να ανακόψει τη δυναμική ενός ανθρώπου που δεν δίσταζε να τα βάζει με όλους και με όλα. Παρά τη σοβαρότητα των κατηγοριών, ο ίδιος ο Νότης κράτησε τη στάση του, ενώ η νομική του υπεράσπιση έκανε λόγο για παρατυπίες στη διαδικασία. Ωστόσο, η ζημία είχε ήδη γίνει σε επίπεδο εντυπώσεων, δίνοντας την ευκαιρία στους επικριτές του να μιλήσουν για την πτώση του άρχοντα. Για τον ίδιο, όμως αυτή η δοκιμασία ήταν άλλη μια απόδειξη του πολέμου που δεχόταν επειδή αρνήθηκε να συμβιβαστεί με τις υποδείξεις της εξουσίας. Μετά τις απώλειες στενών συνεργατών και τον πρόωρο θάνατο του αδερφού του που τον είχε σημαδέψει, η μοίρα του επιφύλαξε ένα ακόμα οδυνηρό χτύπημα, το χαμό της Κύλη. Παρά το γεγονός ότι το ζευγάρι βρισκόταν σε διάσταση τα τελευταία χρόνια, ο δεσμός τους παρέμενε βαθύς και ουσιαστικός. Ο Νότης δεν έπαψε ποτέ να νοιάζεται για τη γυναίκα που υπήρξε ο στυλοβάτης του στα δύσκολα χρόνια της αφετηρίας του. Όταν εκείνη αντιμετώπισε προβλήματα υγείας, εκείνος στάθηκε βράχος δίπλα της, εξασφαλίζοντας κάθε δυνατή ιατρική φροντίδα και υποστήριξη. Η είδηση πως το νήμα της ζωής της κόπηκε ευνίδια, συγκλώνησε τον καλλιτέχνη, βυθίζοντας τον σε ένα πένθος από το οποίο πολλοί πιστεύουν ότι δεν ανέκαμψε ποτέ πλήρως. Αυτό το γεγονός φαίνεται πως ήταν η θριαλίδα για την οριστική του απόσυρση.
Η απόφαση του να εξαφανιστεί από τα φώτα της δημοσιότητας, να κλείσει την πόρτα στις πίστες και να επιλέξει την απομόνωση, ερμηνεύεται από πολλούς ως μια ανάγκη να θρηνήσει μακριά από τα διάκριτα βλέμματα. Σήμερα, η απουσία του από τα μουσικά δρόμενα παραμένει το μεγαλύτερο μυστήριο της ελληνικής showbiz. Αν αυτή η σιωπή είναι το οριστικό φινάλε ή απλώς μια παρατεταμένη παύση πριν από μια τελευταία εμφάνιση, είναι κάτι που μόνο ο χρόνος θα δείξει. Το σίγουρο είναι πως η ιστορία έχει ήδη κρατήσει μια ξεχωριστή σελίδα για τον Νότι Σφακιανάκη, τον καλλιτέχνη που λατρεύτηκε και πολεμήθηκε όσο κανείς άλλος, αφήνοντας το δικό του ανεξίτηλο στίγμα στον ελληνικό πολιτισμό. Κλείνοντας αυτό το αφιέρωμα, είναι σαφές πως ο Νότης Φακιανάκης δεν υπήρξε ποτέ ένας απλός τραγουδιστής, αλλά ένα κοινωνικό φαινόμενο που δίχασε, αγαπήθηκε με πάθος και προκάλεσε όσο λίγοι. Από τα δύσκολα χρόνια της βιοπάλης στην ΚΟ μέχρι την απόλυτη αποθέωση στις μεγαλύτερες πίστες της χώρας, η πορεία του ήταν μια συνεχής μάχη ανάμεσα στο ταλέντο και τις αρχές του. Ο Άρχοντας επέλεξε να γράψει τους δικούς του κανόνες, αδιαφορώντας για το κόστος της σύγκρουσης με το σύστημα. Ακόμα και σήμερα, μέσα από τη σιωπή της απομόνωσής του, η απουσία του παραμένει πιο εκοφαντική από την παρουσία πολλών άλλων. Το κενό που άφησε πίσω του στη διασκέδαση και τη δισκογραφία είναι δυσαναπλήρωτο, καθώς ο Νότης δεν πρόσφερε μόνο τραγούδια, αλλά μια ολόκληρη στάση ζωής που εξέφραζε την υπερηφάνεια και την αντίσταση του απλού ανθρώπου. Όπως και αν επιλέξει η ιστορία να τον κρίνει στο μέλλον, το σίγουρο είναι πως η φωνή του θα συνεχίσει να αντυχεί μέσα από τους δίσκους του, θυμίζοντας μια εποχή όπου το λαϊκό τραγούδι είχε πραγματικό βάρος και η αλήθεια ενός καλλιτέχνη δεν έμπαινε σε καλούπια. Ο μύθος του παραμένει ζωντανός, περιμένοντας ίσως μια τελευταία πράξη, ή απλά επιβεβαιώνοντας πως οι μεγάλοι καλλιτέχνες ξέρουν πότε πρέπει να αποχωρούν για να γίνουν αθάνατοι.